Υπάρχουν ιστορίες που γίνονται καλύτερες όσο περνάει ο χρόνος. Εδώ, στους αμπελώνες του Αλάγνη, η ιστορία γράφεται πραγματικά και παλιώνει σαν κρασί. Κυρίες και κύριοι, αυτό είναι το podcast για τα 60 χρόνια Λιραράκης. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε στα Λάγνη. Θέλετε να μας συστηθείτε πρώτα απ' όλα? Εγώ είμαι ο Βαρθολομαίος Λιραράκης. Είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας του Ινοποιείου Λιραράκης. Είναι μια οικογενειακή επιχείρηση που έχει ιδρυθεί το 1966 και κάνει αποκλειστικά και μόνο κρασί. Είναι η Ινοποιεία. Δεύτερη γενιά λοιπόν, εσείς, σωστά? Ναι, ιδρύθηκε από τον πατέρα μου και το θείο μου και κάποια στιγμή κοντά στο 2000 μάλλον ανέλαβε η δεύτερη γενιά. Μπήκε μάλλον η δεύτερη γενιά και άρχισε να αναλαμβάνει βαθμιδών να τρέχει την εταιρεία. Αυτή η δεύτερη γενιά ουσιαστικά μεγάλωσε εδώ, έτσι δεν είναι? Ναι, δείτε, στο Ηράκλειο μεγαλώσαμε όλοι, αλλά τα καλοκαίρια μας... Θέλω να πω ότι δεν ήσασταν μακριά από το Ινοποιείο, μακριά από τον τρίγο, μακριά από το κρασί. Το κρασί ήταν μέρος της ιστορίας της οικογένειας. Από μια ηλικία και μετά που μας αφήνανε, γιατί δεν μας αφήνανε κιόλας πάντα, όντως ερχόμασταν εδώ τα καλοκαίρια. Δηλαδή το θυμάμαι τώρα, μάλλον δημοτικό θα πρέπει να ήμουν, που μας αφήνανε μετά να έρθουμε μέσα στο Ινοποιείο την περίοδο του τρίγου. Μετά στο γυμνάσιο κοντά μας αφήσαν να ασχοληθούμε και στο λίγο πιο μετά, εννοώ το εκτός τρίγου κομμάτι. Καθαρά σε κομμάτι εμφιάλωσης, ας πούμε, καμιά φορά στις διακοπές, κάτι τέτοιο. Πώς είναι τώρα να είσαι ο διευθύνοντας σύμβουλος σε μια επιχείρηση που έχει ιστορία βαριά, αλλά έχει και ένα μέλλον απίθανο? Δείτε, οι πατεράδες μας γράψανε μια πορεία αρκετά σημαντική, ειδικά για τα δεδομένα, γιατί δεν υπήρχαν και πολλά Ινοποιεία. Και επειδή αποφάσισαν από πάρα πολύ νωρίς να ασχοληθούν με κάτι διαφορετικό, εστίασαν πάρα πολύ στις τοπικές ποικιλίες, παρότι δεν έχουμε κανένα φοβερό μέγεθος σαν εταιρεία, είμαστε μάλλον αρκετά γνωστοί σε αρκετές αγορές. Ναι. Θυμάστε την πρώτη φορά που συνειδητοποιήσατε ότι έχετε την ευθύνη για το Λιραράκι? Νομίζω ότι όλοι μαζί, γιατί η δεύτερη γενιά είναι ουσιαστικά 5 από τα παιδιά, τρέχουν την καθημερινότητα, ας πούμε, φυσικά με τα στελέχη της εταιρείας. Νομίζω ότι βαθμιδών έγινε αυτό. Βαθμιδών πραγματικά νιώσαμε ότι αναλάβαμε την ευθύνη. Παρότι μας πετάξανε μέσα στα βαθιά και μας είπαν να κολυμπήσουμε, ας πούμε, αλλά ναι, νομίζω ότι έγινε βαθμιδών, οπότε δεν μπορώ να θυμηθώ ακριβώς μία περίοδο. Μάλλον όμως είναι αρκετά χρόνια ήδη τώρα, γιατί το σκέφτομαι, μάλλον είναι πάνω από 20 χρόνια. Ωραία. Αλλάζω την ερώτηση λοιπόν. Αυτά τα 20 χρόνια που έχουν περάσει από τη στιγμή που πήρατε την ευθύνη πάνω σας, για να πάτε στην επόμενη μέρα ουσιαστικά το Ινοποιείο Λιραράκης, έτσι δεν είναι? Ναι. Τα κρασιά Λιραράκης. Σε αυτά τα 20 χρόνια έχετε σημεία, σταθμούς, έχετε κάποιες ημερομηνίες που θεωρείτε ότι είναι οι κρίσιμες ημερομηνίες για την ευθύνη σας? Εντάξει, συνήθως μάλλον όλοι θυμόμαστε τα πράγματα που έχουν γίνει πιο νωρίς, που είναι πιο φρέσκα στη μνήμη μας. Αλλά εγώ προσωπικά θυμάμαι διάφορα πράγματα, βέβαια το σωστό είναι να σας πω. Μάλλον για την εταιρεία ποιοι θα ήταν οι σταθμοί σημαντικοί. Αλλά για μένα θυμάμαι πάρα πολύ νωρίς τον πατέρα μου να μου λέει μην ασχολείσαι με την Αμερική. Είχαμε τότε ένα συνεργάτη. Τελικά πέρασαν πολλά χρόνια βέβαια, αλλά κάτι ξεκαθαρίζουμε στις Ηνωμένες Πολιτείες από πωλήσεις. Όμως η εταιρεία πέρασε πολλά και αυτό είναι μάλλον που είναι ωραίο να δει κανείς ότι έχει επιβιώσει από διάφορα, μεταξύ των οποίων το COVID τώρα τελευταία, ας πούμε. Έχει αλλάξει πάρα πολύ η αγορά
Σε ό,τι αφορά τα σταφύλια, τους αμπελουργούς, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά στις ποσότητες που είναι διαθέσιμες, καλλιεργούν διαφορετικά, έχουν αλλάξει πάρα πολλά. Και έχει αλλάξει και η εταιρεία μέσα από αυτό, εξελίσσεται πάντα. Δεν μπορείς να μείνεις σταθερός. Προφανώς έχεις κάποια πράγματα που είναι, ας πούμε, οι αξίες της εταιρείας και αυτές πάντα σε καθοδηγούν, αλλά πρέπει να εξελίσσεται συνέχεια. Ποιες είναι οι αξίες της εταιρείας που σε καθοδηγούν και σε κρατάνε σε αυτή τη ράγα για να μην βγεις έξω από τις ράγες? Δείτε, εμείς μάλλον ειλικρίνεια έχουμε επίσης, η αυθεντικότητα είναι πολύ σημαντικό για μας και αυτό που κάνουμε είναι προσπαθούμε να δείξουμε, πραγματικά να αναδείξουμε την Κρήτη, χωρίς να προσπαθούμε να τα ωρεοποιήσουμε, γιατί αυτό γίνεται. Είναι εφικτό, ας πούμε, τεχνικά κάποιες φορές. Προσπαθούμε να δείξουμε πραγματικά τι έχει να δώσει το οι ποικιλίες της Κρήτης, οι τόποι της Κρήτης και οι άνθρωποι της. Και τα αφήνουμε, ειδικά τα τελευταία χρόνια ακόμα περισσότερο, ας πούμε, εντελώς αμακιλιάριστα, να το πω έτσι. Το οποίο είναι μάλλον κάτι που μας διακρίνει πλέον. Πάντα είχαμε πολύ μεγάλη, δίναμε πολύ μεγάλη σημασία στις τοπικές ποικιλίες. Εδώ στον Αμπελώνα που καθόμαστε μπροστά, τώρα μάλιστα το αναμπελώσαμε και πρόσφατα, εδώ διασώθηκε η ποικιλία Πλητό. Είναι κάτι που μάλλον για τον καταναλωτή δεν είναι και τόσο τραγικά σημαντικό. Αλλά η Κρήτη, ξέρετε, είναι ένα από τα νησιά που έχουν μάλλον τη μεγαλύτερη βιοδιαφορετικότητα και είναι πολύ σημαντικό να διατηρήσουμε το φυτικό κεφάλαιο, να το πω έτσι. Διότι αυτή η ποικιλία έχει κάποια χαρακτηριστικά που είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα για το μέλλον, για αυτά που έρχονται. Και εντάξει, εδώ δεν το ξέρεις βέβαια όταν έκαναν οι πατεράδες μας δηλαδή την αναβίωση της ποικιλίας. Όμως ήταν στρατηγική επιλογή και για το Πλητό και για το Δαφνί, σωστά? Ήταν στρατηγική επιλογή, αλλά αν κάνω τώρα ανασκόπηση προς τα πίσω, έγινε πάρα πολύ νωρίς. Δεν ήταν η αγορά έτοιμη. Ήταν τότε, τα χρόνια εκείνα, δηλαδή ήταν πολύ πιο εύκολο να κάναμε κάτι άλλο και βέβαια δεν θα τηρούσαμε μετά τις αξίες μας, οι οποίες προέκυψαν από εκεί, από όλη αυτή την πορεία. Αλλά ναι, έγινε πάρα πολύ νωρίς και αυτό είναι βέβαια και καλό τώρα, γιατί έχει καθιερωθεί πλέον σε κάποιες αγορές. Ξαναλέω, δεν έχουμε κανένα τρομερό μέγεθος, αλλά έχουμε σημαντική παρουσία σε αρκετές αγορές και οι ποικιλίες είναι αυτό που αναζητά ο κόσμος σε εμάς μάλλον. Και προφανώς με το δεδομένο ότι αλλάζουν και οι επιλογές των καταναλωτών, και το βλέπουμε αυτό σε κάθε έκφραση, τώρα πια έχουμε περάσει στον τουρισμό της εμπειρίας, ας πούμε, οπότε κατά συνέπεια και οι γαστρονομικοί πελάτες και οι εινικοί πελάτες την εμπειρία θα θέλανε και κάθε μία από τις ποικιλίες της ξεχωριστές είναι μια εμπειρία, έτσι δεν είναι? Έχει αλλάξει, ναι βέβαια. Και έχει αλλάξει πάρα πολύ και ο καταναλωτής, όπως αντιλαμβάνεστε, το βλέπετε άλλωστε κάθε μέρα, δεν είναι μόνο με το κρασί. Και ψάχνει πολύ πιο αυθεντικά πράγματα, θέλει να ζήσει, να δει μοναδικά πράγματα. Έχουμε φύγει δηλαδή πριν από 30 χρόνια, ήταν απλά ένα κρασί. Τώρα, εντάξει, σε μεγάλο κομμάτι της αγοράς ίσως να ισχύει ακόμα, αλλά υπάρχει μεγάλη μερίδα καταναλωτών που σκέφτεται πια αλλιώς το κρασί. Έχει πάει σε άλλο τρόπο σκέψης, ας πούμε, γύρω από το κρασί και ψάχνει τους τόπους, όπως το κάνουμε εμείς, μια διαφορετική εμπειρία. Και έχει ευτυχώς αυτή την ευκαιρία τώρα, γιατί το νησί έχει πάρα πολλά ενοπία πλέον και μπορεί να δοκιμάσει πάρα πολλά πράγματα εδώ στην Κρήτη, σίγουρα και παγκόσμια όμως. Στο μεταξύ,
Εσείς επιλέγετε αμπελώνες, συνεργάζεστε με ανθρώπους που σκορπίζονται σε ολόκληρη την Κρήτη. Μπορεί ο βασικός σας αμπελώνας να είναι εδώ, στο Αλάχνη, σωστά, όμως Ναι, έχετε συνεργασίες ναι. από άκρη σ' άκρη σε όλο το νησί. Ναι, νομίζω πως αυτό η ομάδα όλοι μαζί, έτσι, γιατί έχουμε έναν εξαιρετικό γεωπόνο, μια φανταστική εινολογό, η ομάδα είναι όλοι μαζί πολλά χρόνια και νέα παιδιά που έχουν μπει στην ομάδα που είναι πάρα πολύ παθιασμένα, γιατί είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Είμαστε σε όλο το νησί. Μάλλον η ομάδα ξέρει το συγκεκριμένο νησί τουλάχιστον πάρα πολύ καλά και μπορούμε να αποφασίσουμε μετά πολύ γρήγορα, γιατί αυτό είναι κάτι που αλλάζει, όπως καταλαβαίνετε, γιατί κάνει κουμάντο άλλος εδώ πέρα. Κάθε χρόνο μπορούμε πάρα πολύ γρήγορα να αντιδράσουμε και να δούμε τι είναι το πιο ωραίο να δείξουμε στον κόσμο από τη φετινή χρονιά. Γιατί εμείς αυτό κάνουμε, αποτυπώνουμε το τι συμβαίνει. Δεν μπορούμε, είμαστε μεσάζοντας. Αποτυπώνουμε το τι συμβαίνει εδώ και σας δίνουμε να το δοκιμάσετε. Το είπατε πολύ όμορφα σχηματικά, το δείξατε κιόλας για το ποιος κάνει κουμάντο Ναι, εδώ. βέβαια. Έχει αλλάξει ο τρόπος που πια... Δηλαδή, αυτό που σαν συζήτηση λέμε πάρα πολύ καιρό, αρχικά η κλιματική αλλαγή, η κλιματική κρίση, όλα αυτά που λέμε τώρα έχουν αποτυπωθεί στο κρασί. Ναι. Πώς? Ναι, έχουν αποτυπωθεί. Έχουμε, βέβαια, ελπίζουμε ακόμα, αλλά φοβάμαι ότι έχουν αλλάξει μόνιμα τα πράγματα. Έχουμε πολύ λιγότερο νερό, έχουμε πολύ πιο ξηρό και ζεστό κλίμα, το οποίο αλλάζει μετά το προφίλ των κρασιών που μπορούν να βγουν. Το μεγάλο πλεονέκτημα που έχουμε τώρα μέσα σε αυτό όλη η Κρήτη και σίγουρα εμείς είναι ότι οι τοπικές ποικιλίες είναι πάρα πολλά χρόνια εδώ και ξέρουν τι να κάνουν. Έχουν ξαναπεράσει μάλλον τέτοια. Αυτό βλέπουμε. Βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ πιο... δεν θέλω να μπω σε τεχνική λεπτομέρεια, ας πούμε, αλλά το Συρά, ας πούμε, είναι μια εξαιρετική ποικιλία που ήρθε από τη Γαλλία τότε, έτσι, δεν ξέρω, στα 30 πόσα χρόνια είναι τώρα. Πολλά χρόνια πριν, ας πούμε, εδώ. Και είναι φανταστική, κάνει πολύ ωραία στην Κρήτη. Αλλά δεν ψάει. Ζορίζεται πολύ παραπάνω από ό,τι θα ζοριστεί μια τοπική ποικιλία. Και είναι ένας από τους λόγους που μας πιστεύει ότι έχουμε πολύ καλά κάνει να εστιάζουμε εκεί. Πέρα από το ότι προφανώς με τα εμπορικά και στο εξωτερικό και εδώ που και οι ντόπιοι και οι επισκέπτες του νησιού καταναλώνουν τα κρασιά της Κρήτης, έχουν ένα πλεονέκτημα οι ποικιλίες αυτές, γιατί προσφέρουν αυτή τη διαφορετικότητα και την ανακάλυψη. Αλλά σίγουρα είναι για την κλιματική αλλαγή, αυτό μάλλον θέλετε να ακούσετε, υπάρχει σοβαρό θέμα. Οι εξελίξεις είναι ραγδαίες. Οι αμπελουργοί βλέπουν, και όχι μόνο οι αμπελουργοί, και οι ελιές, όλες οι καλλιέργειες πρέπει να κάνουν πολύ μεγάλη προσπάθεια και να είναι πάρα πολύ παρατηρητικοί και να εκπαιδεύονται συνέχεια για να μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτά που έρχονται. Γιατί τα βλέπουμε κάθε μέρα. Καταλαβαίνετε ότι ο ρυθμός της φύσης είναι λίγο, ας πούμε, πιο αργός, δεν είναι αυτό που κάνει η τεχνολογία. Με τους υπολογιστές ή κάτι, έχουμε ένα πιο χαμηλό ρυθμό εδώ, αλλά για τα δεδομένα της είναι ραγδαίες οι εξελίξεις. Πάρα πολύ γρήγορες. Σας φοβίζει? Φοβάστε ότι υπάρχει περίπτωση να πρέπει στα επόμενα 60 χρόνια, όταν με το καλό θα γιορτάζετε τα 120 πια χρόνια Λιραράκης, θα ενδεχομένως να έχει αλλάξει ολόκληρη η μορφή, ίσως και η κατεύθυνση? Αν δεν αλλάξουμε εμείς οι άνθρωποι καταναλωτές, δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα. Αλλά έχω και μια ελπίδα ότι μπορεί να κάνει κύκλους. Φοβάμαι πως οι ενδείξεις δεν είναι αυτές για την ώρα. Οπότε το μόνο που περνάει εμένα από το χέρι μου να κάνω και εμάς σαν εταιρεία είναι να προσπαθήσουμε να ενημερώσουμε και τον καταναλωτή όσο μπορούμε να αρχίσει να παραδέχεται, να αποδέχεται ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά και πρέπει και αυτός να βάλει το λιθαράκι του κάθε μέρα.
Είπατε κάτι για την τεχνολογία προηγουμένως και αν έχω μάθει σωστά, έχετε πολύ καλή σχέση με την τεχνολογία. Ναι. Έχετε καλές πληροφορίες. Εκ των έσω. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, η τεχνολογία έχει αλλάξει τον τρόπο που φτάνει το κρασί στο μπουκάλι και κατά βάση φτάνει στον καταναλωτή? Ναι, δείτε, αυτό θα το χώριζα σε κάποια κομμάτια, γιατί ενδεχομένως, όπως το διατυπώνετε, να σκεφτεί κανείς ότι η τεχνολογία είναι, ας πούμε, πώς να το πω, πρόσθετα ή ενέργειες που κάνεις μετά που το σταφύλι έρχεται στο εινοποιείο για να κάνεις κάτι. Η τεχνολογία διατρέχει καλά όλες τις επιχειρήσεις από την αρχή μέχρι το τέλος. Προφανώς υπάρχουν εξελίξεις πολύ μεγάλες και στο εινολογικό κομμάτι, αλλά μάλλον η κατεύθυνση που έχουμε πάρει αρκετοί από εμάς τελευταία σε ό,τι αφορά αυτό το κομμάτι είναι να γυρίσουμε πίσω στην αρχή. Η τεχνολογία σίγουρα έχει όμως βοηθήσει, θα το εξηγήσω σε λίγο αυτό για το πίσω στην αρχή. Η τεχνολογία έχει σίγουρα βοηθήσει να μπορούμε να παρακολουθήσουμε και να μετρήσουμε τα πάντα πιο καλά και να είμαστε πιο προετοιμασμένοι, ώστε να αποφύγουμε να χρησιμοποιήσουμε μετά την άλλη τεχνολογία για να διορθώσουμε προβλήματα. Η μεγάλη ποιοτική διαφορά σε πολλά από τα κρασιά θα έρθει, σε όλα τα κρασιά θα έρθει από το αμπέλι. Οπότε όταν εκεί έχεις αρκετή τεχνολογία με την έννοια του και να παρακολουθείς τις εξελίξεις σε σχέση με αισθητήρες ή με πράγματα, με έρευνες οι οποίες δείχνουν ότι μπορείς να μην χρησιμοποιείς, όπως κάνουμε εμείς με την βιολογική καλλιέργεια, να μην χρησιμοποιείς χημικές μεθόδους για να προστατεύσεις, αλλά πιο φυσικές μεθόδους για να προστατεύσεις τα φυτά, προφανώς αλλάζει μετά και το αποτέλεσμα όλο αυτού του κρασιού που παράγεται. Αλλά η τεχνολογία τρέχει μετά και από εκεί και πέρα, όπως καταλαβαίνετε, και στην προώθηση και στην εμπορία, παντού. Εσείς λοιπόν είστε πάντα στη ρίζα? Εγώ είμαι πάντα. Είστε πάντα στις ρίζες, προσανατολισμένοι? Νομίζω πως αυτό έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ. Γιατί έχουμε δει ότι τελικά δεν ξέρουμε τίποτα. Αυτό μάθαμε. Νομίζαμε ότι ξέραμε όλοι πώς καλλιεργούμε και τελικά αυτό που έχουμε μάθει τα τελευταία χρόνια δεν ξέρει κανείς τίποτα. Εκεί κάτω στο χώμα γίνονται πράγματα που δεν τα φανταζόμαστε. Σας μαγεύει το χώμα? Ναι. Το βλέπω. Εκεί επιστρέφετε και επί προσωπικού? Βέβαια. Ναι. Θα επιστρέψω έτσι κι αλλιώς. Θα πρέπει να πάτε στον τρίγο. Αλλά... Κατάλαβα τι θέλετε να πείτε. Αλλά ναι, ξέρετε, είναι σημαντικό αυτό το υπερασπιστούμε, γιατί θα κοτουλήσουμε στο άλλο κομμάτι μετά. Της κλιματικής αλλαγής εννοώ. Ναι. Δοκιμάσω μία. Τι είναι? Νομίζω πως μοσχάτο. Ναι. Μοσχάτο σπινάς. Ναι. Αυτή είναι καινούργια σειρά, σωστά? Ναι, έχουμε πολλά χρόνια μοσχάτα, δικά μας. Έχουμε φυτέψει δηλαδή και εμείς δικούς μας αμπελώνες μοσχάτου. Εννοεί βασίλισσες, είναι καινούριο? Ναι, οι βασίλισσες είναι καινούριο προϊόν και από φέτος αποφασίσαμε να το βάλουμε μόνο το μοσχάτο. Συνήθως το κάναμε blend, ανακάτεμα, μαζί με κάποιο άλλο. Παραπέμπει και η ετικέτα στη μινωική εποχή. Ναι, το γραφείο που βρήκαμε είχε την ιδέα να το ταιριάξει με μια έρευνα μιας Αγγλίδας αρχαιολόγου που μελετούσε τα φορέματα των κρητικών κυριών. Εμείς το λέμε βασίλισσα, αλλά αυτό δεν ήταν... Δεν νομίζω ότι, αν το θυμάμαι σωστά, δεν νομίζω ότι γράφει πουθενά ότι ήταν βασίλισσες, ήταν απλά τα φορέματά τους. Και είχαν κάποια σχέδια πάνω, τα οποία τα χρησιμοποίησε και τα αλλάζει σε κάθε ετικέτα, αλλάζει και το χρώμα λίγο για να δείξει ότι είναι διαφορετική ποικιλία. Γιατί κάνουμε κάμποσα τέτοια προϊόντα, κάνουμε 3 λευκά με 2 ερυθρά και θα γίνουν 3 τώρα και ένα ροζέ. Α, το τρίτο θα γίνει επαιτειακά? Όχι. Όχι, σκεφτήκαμε ότι είναι ωραίο να δείξουμε και την ποικιλία μαντιλάρι εδώ μέσα, που είναι η τρίτη, αν θέλετε, στη σειρά μεγαλύτερη ερυθρή ποικιλία του νησιού. Το μαντιλάρι, το κοτσιφάλι. Κοτσιφάλι και ελιάτικο. Και το ελιάτικο.
Και Πότα Λευκά. Βιδιανό, Βιλάνα και Μοσχάτο. Και τα επόμενα χρόνια ποιο είναι το πλάνο? Έχετε σκεφτεί πώς θα είστε, όχι εσείς προσωπικά, Η εταιρεία. η εταιρεία, πώς θα είστε τα επόμενα 30 χρόνια? Δεν μπορείς να το πεις εύκολα αυτό. Εμείς πρέπει να κρατήσουμε, γιατί με ρωτήσατε πριν, ας πούμε, και για το κομμάτι που βρήκαμε μια κατάσταση, ας πούμε, από τους πατεράδες μας. Έχουμε οι αξίες, ας πούμε, που λέγατε, θα συνεχίσουν να διατρέχουν την εταιρεία, οι οποίες πρέπει πάλι να ανταποκριθούν σε αυτά που έρχονται, τα οποία θα έχουμε πολύ μεγάλες αλλαγές, φαντάζομαι. Ήδη βλέπουμε τον καταναλωτή πώς αλλάζει, ας πούμε, τα παιδιά που είναι η γενιά Z, νομίζω είναι, οι οποίοι ψάχνουν άλλα πράγματα. Και το κρασί και η εινοποιία θα πρέπει να δει πώς θα καταφέρει, χωρίς να προδώσει τις αξίες της αυτές, της εκάστοτε εταιρείας, ας πούμε, να μπορέσει να απαντήσει στα ερωτήματα και στις ανησυχίες που έχουν, ας πούμε, η ομάδα αυτή των ανθρώπων, η γενιά αυτή. Εσείς στην οικογένεια έχετε εκπροσώπους αυτής της γενιάς, Ναι. που φαντάζομαι ότι θα είναι η τρίτη γενιά έχουμε που θα ήδη έρθει όμως. εδώ. Αυτοί ήδη έχουν ξεκινήσει να βλέπουν ή να Μανώλης- γράφουν τη δική τους ιστορία εδώ. Ο Μανώλης, ο ανιψιός μου, έρχεται και είναι και ευτυχώς πολύ δυνατός. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Και φέτος, παρότι είχε το στρατό, ας πούμε, και γενικά η επόμενη γενιά και τα παιδιά, τα μικρά δηλαδή, και οι ανιψιές μου όλες, ακόμη και ο Φίλιππος, ας πούμε, έρχεται να βοηθήσει, που είναι πολύ μικρός για να βοηθήσει. Ασχολούνται όλοι, βαφτίζονται και εντάξει, θα δούμε τι θα γίνει. Όμως εμείς πρέπει να διαλέξουμε προς τα που θα κινηθούμε. Νομίζω έχουμε αποφασίσει αυτή την κατεύθυνση σε ό,τι αφορά τις ποικιλίες, όπως σας είπα. Αυτό που μένει να δούμε είναι πώς θα αντιμετωπίσουμε άλλα πράγματα, γιατί ναι, έχουμε σε όλο το νησί παρουσία και παίρνουμε στα φύλλα, αλλά ο αγροτικός πληθυσμός γυρνάει. Και πρέπει να δώσουμε, έχουμε ξεκινήσει πολλά χρόνια πριν να δίνουμε πολύ μεγάλα κίνητρα οικονομικά για να τους φέρουμε κοντά μας και να φέρουμε και νέους κοντά μας. Είναι δύσκολο όμως, γιατί ακριβώς υπάρχουν όλες αυτές οι αντικσότητες και από τον καιρό, και όσο να είναι έχουμε κι εμείς πολύ μεγάλο ανταγωνισμό, οπότε υπάρχει μετά ένα όριο τιμής που μπορούμε να μεταφέρουμε στον αγρότη και είναι δύσκολο να είναι βιώσιμη. Θέλει να είναι πολύ καλά οργανωμένοι, να έχουν σωστές εκτάσεις και δεν συμβαίνει αυτό. Δεν συμβαίνει στους περισσότερους. Και ειδικά στην Έχουμε Κρήτη, όμως σωστά? πολύ μεγάλες ελπίδες, ειδικά στην Κρήτη. Ναι. Έχουμε μικρό κλήρο, έχουμε όμως φανταστικό δυναμικό. Και υπάρχουν νέοι άνθρωποι, οπότε έχω την ελπίδα μου ότι κάτι θα ξεκαθαρίσουμε και από εκεί. Θα καταφέρουμε να πείσουμε κάποιους. Εντάξει, μετά νομίζω ότι το νησί θα συνεχίσει να πηγαίνει τουριστικά καλά. Οπότε θα έχουμε ίσως και από εδώ, από την τοπική αγορά, μια βοήθεια. Αλλά θεωρώ ότι δεν κάνουμε κακή προσπάθεια και στις εξαγωγές εμείς. Ακριβώς λόγω των ποικιλίων. Και είναι πολύ ωραίο να δει κανείς ότι το κάνουν όλα τα εινοποιία περισσότερο. Και είδα και στατιστικά προχτές έχουμε αύξηση. Δεν είμαστε κανένα τρομερό μέγεθος όλοι μαζί, αλλά έχουμε αύξηση, τα πάμε καλύτερα. Σε αυτό το κομμάτι είναι ωραίο γιατί φέρνουμε συνάλλαγμα. Ακριβώς. Σε αυτό το κομμάτι βεβαίως δεν μπορείτε να είστε μόνοι σας για να κατακτήσετε τις αγορές. Χρειάζεστε... Όχι. Έχουμε πολλά χρόνια πριν στήσει το δίκτυο εινοποιών, το οποίο τώρα λέγεται Δίκτυο Εινοποιών Κρήτης και είναι μια πάρα πολύ ωραία ομάδα, γιατί καταλαβαίνετε ότι ειδικά εδώ είναι πολύ δύσκολο. Είμαστε τώρα 38 εταιρείες. Και είναι δύσκολο 38 εταιρείες να τα βρούνε, αλλά υπάρχουν κοινές συνισταμένες. Οπότε και έχουν βοηθήσει όλες οι ενέργειες που έχουν γίνει όλα τα χρόνια πάρα πολύ σε αυτό. Και ο καθένας με την προσωπική του προσπάθεια μετά σαν εταιρεία σε κάθε αγορά. Και εδώ και στο εξωτερικό. Λοιπόν, επειδή σιγά σιγά πρέπει να ολοκληρώσουμε το podcast,
Παρότι η συζήτηση μαζί σας είναι πάρα πολύ όμορφη, θέλω να σας πω, και ενδεχομένως να πρέπει να κάνουμε ένα δεύτερο επεισόδιο. Πότε, στα 61 ή στα 70 χρόνια. Όποτε θέλετε, θα το τακτοποιήσουμε. Θέλω να σας ρωτήσω δύο πράγματα. Καταρχάς, είναι ο φόβος αυτός για το αύριο, γιατί καταλαβαίνω ότι είναι πολύ δύσκολο να μπορείς να ισορροπήσεις ανάμεσα στην παράδοση και στην εξέλιξη. Σωστά? Ναι. Να μην χάσεις τις ρίζες σου και τις αξίες σου, αλλά να μην χάσεις και τη θέση σου στο παγκόσμιο γίγνεσθε το υλικό, Ναι. και ενδεχομένως και να την ενδυναμώσεις. Σωστά? Πώς ισορροπείς αυτό το κομμάτι? Εννοείται των αξιών και της παράδοσης που έχεις, ας πούμε, με τις εξελίξεις που τρέχουν. Είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Αλλά εάν μένεις πιστός στην αξία, υπάρχει πάντα κοινό που το εκτιμάει αυτό. Είναι δύσκολο, αλλά νομίζω πως τελικά αναγκαστικά θα περάσει μέσα από αυτές τις... το κάνω τώρα πολύ φιλοσοφικό ίσως εκεί, αλλά αναγκαστικά θα περάσεις μέσα από αυτές τις αξίες για να πετύχεις την εξέλιξη, αλλιώς δεν είναι εξέλιξη. Αυτό που με φοβίζει εμένα είναι τα ξένα, δηλαδή ο κόσμος έχει απαξιώσει κάποια πράγματα που αφορούν την δουλειά που κάνουν, ας πούμε, οι αγρότες, ειδικά τώρα τελευταία με αυτό που ακούμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να προσπαθήσουμε να περάσουμε στα παιδιά μας, ότι δεν γίνεται να έχουμε, να πάμε παρακάτω, να έχουμε τρόφιμα σωστά, αν δεν υποστηρίξουμε αυτή την ομάδα να γίνει καλύτερη. Και με φοβίζει εκεί λοιπόν, για να πάω στην εξέλιξη, το ότι καμιά φορά η εξέλιξη δεν το κοιτάει αυτό. Βλέπετε προϊόντα δηλαδή τα οποία δεν έχουν, νομίζω, καμία διατροφική αξία και απολαμβάνουν πολύ μεγάλης εκτίμησης, ειδικά από τους νέους, που προφανώς δεν θέλω να αγιοποιήσω το αλκοόλ, γιατί τελικά υπάρχει αλκοόλ στο κρασί. Αλλά δεν είμαι τόσο σίγουρος ότι είναι πολύ χειρότερο, μάλλον είναι πολύ καλύτερο από πάρα πολλά από αυτά, γιατί παράγεται ηθικά και σωστά. Νομίζω ότι συνολικά δηλαδή έχει μια μεγαλύτερη, ειλικρινά νομίζω πως έχει μια μεγαλύτερη διατροφική αξία από εκείνα τα άλλα προϊόντα, και ας έχει το μειονέκτημα γιατί έχει το αλκοόλ. Το οποίο μάλλον μπορεί να δράσει όμως και σαν καταλύτη στο προϊόν συνολικά πολύ συχνά. Το έβλεπα στο ίντερνετ προχτές, κάνει όλες τις περιστάσεις ειδικές το κρασί. Τις κάνει διαφορετικές, οπότε έρχεται μετά στην εμπειρία που λέγατε πριν. Έχετε μπει στο τρυπάκι να σκεφτείτε μήπως να κάνετε ένα κρασί alcohol free? Ναι, έχω δοκιμάσει πάρα πολλά. Οι μέθοδοι που υπάρχουν μέχρι τώρα είναι ενάντια στις αξίες μας. Οπότε δεν θα το κάνουμε. Γιατί γι' αυτό πρέπει να ξέρεις και πού θα λες όχι. Δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα. Μπορεί αργότερα να αλλάξει αυτό. Αν οι μέθοδοι που θα υπάρχουν διαθέσιμες μας βοηθάνε, ας πούμε. Αλλά για την ώρα δεν το βλέπω. Δεν μας ταιριάζει. Δεν μας ταιριάζει για την ώρα. Θα κάνουμε άλλα πράγματα, ωραία. Βέβαια, όπως λέτε, οι εξελίξεις μπορεί να μας τραβήξουν προς τα εκεί και θα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Εγώ καταλαβαίνω, κλείνοντας, κύριε Λιραράκη, ότι ουσιαστικά δεν σας καθοδηγεί η αγορά με την έννοια, στα επιχειρηματικά σας πλάνα και στις επιλογές που κάνετε, με την έννοια του κέρδους, αλλά με την έννοια της πορείας, της συνέχειας. Εντάξει, το κέρδος είναι απαραίτητο για όλες τις επιχειρήσεις για να επιβιώσουν. Αλλά αυτό είναι και κάτι αναγκαίο για τις οικογενειακές επιχειρήσεις καταρχήν, οι οποίες συχνά, θα το δείτε και με άλλους κλάδους αυτό, δεν βάζουν πρώτη προτεραιότητα το κέρδος σε κάποια πράγματα. Ξαναλέω, είναι πολύ σημαντικό γιατί πρέπει να επιβιώσουν, αλλά δεν θα το βάλουν πάντα πρώτο οι οικογενειακές επιχειρήσεις. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι ότι εμάς ο κλάδος μας πάει με λίγο πιο αργά βήματα, οπότε... Όλα μοιάζουν να κινούνται πιο αργά όταν είσαι στη φύση, έτσι δεν είναι? Η φύση κινείται πιο αργά. Έχει το δικό της ρυθμό, αυτή καθορίζει τι θα κάνουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε όπως κάνουν οι άλλοι. Κάναμε την παραγωγή, ας πούμε, τώρα που τέλειωσε ο τρίγος, δεν
μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο μέχρι του χρόνου. Ενώ μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα, έχουμε πάρα πολλά να κάνουμε. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε άλλη παραγωγή, δεν γίνεται. Σωστά. Πρέπει να περιμένουμε μέχρι του χρόνου, να μάθουμε από τα λάθη μας της προηγούμενης χρονιάς και να πάμε να γίνουμε καλύτεροι του χρόνου. Το αγαπημένο σας ποιο είναι? Όλα μου αρέσουν. Δεν ξέρω, ανάλογα την περίσταση. Το χειμώνα πίνω άλλο, την άνοιξη άλλο, το καλοκαίρι άλλο. Και ανάλογα το φαγητό μετά. Έχετε άλλο Αλλά μου αρέσουν μάλλον να είναι, παρότι εμείς κάνουμε πολύ ξηρά κρασιά γενικώς. Έχουμε κάποια που είναι λίγο πιο γλυκά, γιατί είναι συνήθως λίγο πιο ψηλά σε αλκοόλ ή για άλλους λόγους τέλος πάντων. Μου αρέσουν συνήθως πιο καλά. Ωραία. Αλλάζω την ερώτηση. Στις χαρές, ποιο διαλέγετε? Στις χαρές σύντομα θα έχουμε Αφροδίνο για να ανοίγουμε, αλλά το ταιριάζουμε συνήθως με το, αν υπάρχει φαγητό, με το φαγητό που θα υπάρχει. Προφανώς ανοίγουμε πιο ειδικές φιάλες, δηλαδή θα πάμε σε αυτά τα οποία θα είναι και πιο ακριβά, ας πούμε, και για τον καταναλωτή. Ανοίγουμε τέτοια προϊόντα. Αλλά εμένα μου αρέσουν έτσι αυτά τα μακρινά μπελοτόπια, αλλά το δένω με το ότι εγώ έχω πάει. Οπότε είναι αλλιώς. Τα μακρινά μπελοτόπια ποια είναι? Στη Σιτία, στο Ρέθυμνο, έχουμε... ναι, συγγνώμη, μέχρι εκεί πάμε. Είναι τόσο μακρινά, αλλά μακρινά από εδώ. Ναι. Και είναι πιο ειδικά και συνήθως πιο μικρής παραγωγής. Από τη Σιτία Οπότε δηλαδή... νιώθω ότι είναι λίγο πιο ειδικά. Από τη Σιτία δηλαδή τι παίρνουμε? Από τη Σιτία παίρνουμε πολλά λιάτικα. Κάνουμε και βασίλισσα με τα λιάτικα. Έχω ίδιος ένα μπέλι εκεί εγώ που είναι λιάτικο επίσης και κάνουμε ένα ειδικό κρασί, ένα παλαίωση στον Αγγελί. Και παίρνουμε αρκετά ασύρτικα και πρόσφατα ξεκινήσαμε με θεψαθήρι από εκεί, που είναι μια ποικιλία πολύ ωραία. Και που τα τελευταία χρόνια έχει μπει στις επιλογές του κόσμου, έτσι δεν είναι? Είναι πολύ μικρή η διαθεσιμότητα του σταφυλιού αυτού. Σχεδόν όλα τα αμπέλια που υπήρχαν θεψαθήρι, που υπάρχει ένα τεχνικό κομμάτι από πίσω, δεν είναι όλα τα θεψαθήρια, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα, ενώ τα αμπέλια. Και είχαμε πάρα πολλά χρόνια, έχουμε πολλά χρόνια ένα αμπελώνα, είναι μια ώρα από εδώ, ο οποίος λέγεται Αρμή και κάναμε θεψαθήρι και βρήκαμε τον ίδιο τύπο, τον ίδιο βιότυπο, την ίδια ποικιλία πραγματικά στη Σιτία. Και μάλλον θα τα ενώσουμε όλα μαζί τώρα. Και έρευνα λοιπόν για να βρείτε. Ναι, πολλή έρευνα. Πολύ, όλο το χειμώνα και όλο το καλοκαίρι βέβαια. Εμείς τώρα τι ποικιλία πίνουμε είπαμε? Εδώ πίνουμε κάτι πιο εύκολο, μοσχάτο. Μοσχάτο. Ναι, από πού είναι αυτό? Αυτό είναι από εδώ, από δικά μας αμπέλια. Παρότι λέει μοσχάτο σπίνας, που έχει πάρει το όνομά του από ένα χωριό στα Χανιά, γιατί είχαν φυτέψει πριν από πολλά χρόνια εκεί και είναι και φανταστικός τόπος για να έχει μοσχάτο, αλλά δεν έχει πολύ εκεί πια. Δεν έχει. Όχι. Έχει δώσει όμως το όνομα. Και έχει φυτευτεί σε όλη την Κρήτη. Έχει αρκετά μεγάλη παραγωγή του μοσχάτου. Κάνουν πολλά μοσχάτα στην Κρήτη και όλα αρκετά ωραία. Πολύ αρωματικό. Έχει πολύ ωραίο άρωμα. Πολύ ωραίο είναι, ναι. Θα δοκιμάσουμε? Θα δοκιμάσουμε. Στην υγεία σας. Στα επόμενα 60. Να είστε καλά. Ευχαριστώ Χρόνια πολύ. πολλά. Εμείς για τα 60 χρόνια σκεφτήκαμε πως κάτι που ταιριάζει, έχοντας και την εικόνα της πορείας του εινοποιείου Λιραράκης, μας ταιριάζει να λέμε πως από τη γη της Κρήτης ξεκίνησε για να φτάσει στην καρδιά του κόσμου. Και αυτό το σλόγγαν υιοθετήσαμε. 60 χρόνια Λιραράκης. Είναι πολύ ωραίο. Εκφράζει όντως αυτό που κάνουμε. Αποτυπώνει πολύ καλά δηλαδή αυτό που κάνουμε. Γιατί δουλεύουμε πάρα πολύ να δείξουμε και τις διαφορές, ας πούμε, που έχει στα διάφορα σημεία της γης και οι άνθρωποι της Κρήτης. Τα κλειδώνουμε σε ένα μπουκάλι και τα στέλνουμε σε όλο τον κόσμο. Είτε αυτό είναι στη Βόρεια Ελλάδα, είτε είναι στη Βόρεια Ευρώπη, στην Ασία, ας πούμε. Οπότε ναι, ταιριάζει πάρα πολύ. Από τη γη της Κρήτης στην καρδιά του κόσμου. Ελπίζω να μείνει και στην καρδιά τους.